Καλημέρα. Λοιπόν, μετά τον κακό χαμό που κάνατε χθες με το βίντεο, με τα tips, αποθηκεύστε αυτό, θα σας σώσει τα λάθη που κάνετε όταν βάφετε τα μαλλιά σας μόνοι σας. Ας ξεκινήσουμε. Νούμερο 1. Η ποσότητα της βαφής. Δεν τσιγκουνευόμαστε τη βαφή. 50 ml βαφής δεν μπορούν να καλύψουν ένα ολόκληρο κεφάλι, ιδίως αν έχουμε λευκά. Νούμερο 2. Η βαφή του κουτιού. Απαγορευτική. Αυτές που τα έχουν όλα μαζί μέσα σε ένα κουτί βγαίνουν πολύ πιο σκούρες οι αποχρώσεις τους. Νούμερο 3. Δεν βάζουμε ποτέ ένα χρώμα σκέτο. Όταν ιδίως έχουμε λευκά πρέπει να μπει υποχρεωτικά και βάση μέσα. Νούμερο 4. Ζυγίζουμε. Καμία βαφή δεν την περνάμε, παιδιά, στα κουτούρου. Και επίσης βλέπουμε τις εταιρείες πόσο δουλεύει τη βαφή. Κάποιες δουλεύονται 1/1, άλλες 1/1,5 και ούτω καθεξής. Νούμερο 5. Ο τρόπος που περνάμε τη βαφή. Δεν περνάμε τη βαφή κατά πίσω σαν να μην υπάρχει αύριο. Τη βαφή την περνάμε πάρα πολύ προσεκτικά στις ρίζες μας, στα σημεία που έχει βγει το φυσικό μας. Λοιπόν, και νούμερο 6. Όταν θέλουμε να βγάλουμε έντονα χρώματα και έχουμε λευκά, κατεβάζουμε τον τόνο. Δεν βάζουμε ποτέ δηλαδή όταν έχουμε λευκά ένα 666, γιατί θα μας βγει πορτοκαλί. Κατεβάζουμε τον τόνο και βάζουμε ένα 566. Αποθήκευσέ το, αν ξέχασα να λύσω κάποια πορεία, πες μου και θα με θυμηθείς.